Γιατρέ, τι είναι αυτό το TOC που βλέπουμε παντού? Αυτή είναι η διαφορά μας. Είναι DOC, εμείς είμαστε TOC. Τσανίδης Orthopedic Center. Το Τσανίδης Orthopedic Center είναι ένα σύγχρονο ορθοπαιδικό κέντρο που εφαρμόζει όλες τις τελευταίες ορθοπαιδικές θεραπείες. Τόσο τις συντηρητικές όσο και τις χειρουργικές. Όσον αφορά τις συντηρητικές, έχουμε τις βιολογικές θεραπείες, δηλαδή την αναγεννητική ιατρική με τη χρήση βλαστοκυτάρου, κολαγόνου, αυξητικών παραγόντων, αντιφλεγμονωδών ενζύμων και ένα σωρό άλλες. Όσον αφορά τις χειρουργικές, εφαρμόζουμε όλες τις τελευταίες χειρουργικές τεχνικές, ρομποτική χειρουργική, ψηφιακή χειρουργική, αρθροσκοπικές θεραπείες στις διάφορες αρθρώσεις και με όλη την γκάμα των ορθοπαιδικών άλλων παθήσεων και ό,τι άλλο κλασικό υπάρχει στην ορθοπαιδική. Γιατρέ, αθλητές βλέπετε? Ξεκίνησα την ορθοπαιδική ως αθλητής. Εκεί αποφάσισα ότι θέλω να γίνω ορθοπαιδικός. Γι' αυτό λοιπόν ασχολήθηκα πρώτα με αθλητές και στη συνέχεια